Έλα παιδιά, Stars the Greek Gamer εδώ πέρα και σήμερα συνεχίζουμε το Minecraft. Ο καταζητούμενος Miner, η σειρά που είχα κάνει. Ναι. Θα μαζέψουμε όλες τις βλακίες που έχουμε κάνει. Το κρεβατάκι, ευτυχώς κιόλας βρήκαμε νωρίς πρόβατα, Και όπως πάντα, τόσο πρόπο είμαι, το έχω στο χάρ. Εντάξει, το πόσο προ είμαι δεν λέγεται. Και θα βλέπετε τέτοιο. Το τσεκούρι και αυτά να είναι καινούργια. Επειδή είχα παίξει και τα είχα χαλάσει, έφτιαξα καινούργια. Το shovel δεν είναι καινούριο. Μισό λίγο κατεβάσω chunks. Όχι, καλά τα έχω. Ναι, εγώ το βάζω 5 θέλω. Και προχωράμε. Είδα την προηγούμενη σειρά, το προηγούμενο επεισόδιο έφτασε κάτι 17 προβολές. Δεν μπορώ να μιλήσω, πρέπει να πω. Λοιπόν, το Hero Zero που είχα ένα το πρώτο επεισόδιο έφτασε τις περισσότερες προβολές στο κανάλι, 26. Δεν ξέρω πώς τα κατάφερα, αλλά το έκανα. Ακόμα ξύλο να φτιάξουμε σπίτι. Ξέρετε είναι το σπίτι? Ανοιχτό είναι. Σκοτώσω μερικά γουρούνια. Πήγε. Άρε ψόφα. Και αυτό δεν είναι στο ωραίο συνέννοια. Κοιτάξτε, φαίνεται το τσεκούρι που όταν κοιμάμαι και τα πόδια. Θα προσπαθήσω να βρω iron. Γιατί... Τι έχουμε εδώ πέρα? Ασπίδα πρέπει να βάλουμε. Εντάξει, θα πατήσω το έπα. Και αυτό το βάλω εδώ πέρα. Και έτσι έχουμε τέτοια κουριά. Αλλά όχι, εντάξει. Νομίζω πως φαγητό γιατί δεν έχουμε. Δηλαδή ακρίβεια έχουμε, αλλά είναι στο χάρτη και... Ξέρετε τι κάνει φαγητό. Και... Τι φώναξα πάλι? Όλο φωνάζω εγώ. Γιατί πιστεύω πως δεν ακούγομαι στο βίντεο γι' αυτό. Ναι. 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 Γαμώ τις κότες μου. Τι ήχο το έχουμε κάνει? Ακούγεται ο ήχος στο 100. Θα το βάζω στο 40. Ακριβώς. Ούτε 41, 42, ούτε σε τίποτα. Να ακούγεται και λίγο λιγότερο για να ακούμε και εγώ να ακούγεται μόνο αυτό το παιχνίδι. Sorry για το lag στα blocks. Λες να βρούμε iron. Πού θα πάω? Το κολολάκ. Κοίτα τώρα. Θα μου σπάει τα νεύρα. Όχι εδώ. Βίντεο. Κατεβάζω 4. Τι αν το κατεβάσω εδώ πέρα φάνηκε. Φάνηκε ρε.
Έχει κι άλλα κάτω. Δεν ξέρω τι υπήρχαν αυτά. Κατεβάσω το φαν και να δω τι ύφος, αν δεν κολλάει. Το παίζουμε εκεί πέρα. Πώς λέγονται αυτά φάνη και δεν ξέρω πώς διαλέγεται. Θα ψάξω λίγα call, πώς λέγονται. Sorry για τους ήχους, άμα ακούτε κανέναν ήχο. Θα ψάξω λίγα torches. Και ας πάμε μέσα να δούμε τι υπάρχει. Φοβάμαι, ακόμα δεν μπήκα. Δεν βρήκαμε. Το πιστεύετε? Επειδή το έχουμε στο hard και λένε ότι τα mobs είναι δύσκολα. Καταλαβαίνετε. Που λένε στο hard ότι είναι 9 τα mobs, τα zombie και αυτά. Τα creepers, τα zombie. Zombie. Αυτά είναι δύσκολα. Το έχουμε και στο hard. Φαντάζεσαι. Ναι. Και... Ναι. Τι λέω τώρα? Να επιθυμίσω ότι φτάσουμε στα 7 λεπτά. Ναι. Είμαι πολύ προ. Μόνο 10 λεπτά βίντεο κάνω. Τουλάχιστον έχουμε call. Και... Τώρα 8 λεπτά είμαστε, τελειώνουμε σε λίγο το βίντεο. Ναι, 8 λεπτό. Και sorry για τον ήχο που ακούτε. Αλλά... από 8 στα 9 λεπτά τώρα, ναι, βίντεο. Ναι, τελειώνω σε λίγο και... τελειώνει και το βίντεο, τελειώνει και εγώ, τελειώνει όλα. Ο κόσμος τελειώνει. Πάλι βλακιά είπα. Μεγάλη κιόλας. Και... θα ακούω σκελετό. Δύο. Μιτζή. Φεύγω. Α, θα πεθάνω. Δεν το λέω πεθάνω. Σας παρακαλώ. Αφήστε με να ζήσω και θα κάνω τι χάρη θέλετε. Αφήστε με να ζήσω. Λίγο να έρθω να το πάω να το σκοτώσω. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, μη φωνάζω, συγγνώμη. Πού να σταματήσουμε το βίντεο? Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο ελπίζω σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe, γράψτε και ένα comment. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!